Θα ήθελα να την προσοχή σας για λίγα λεπτά, καθώς θα διαβάσουμε ορισμένους χαιρετισμούς από την Κάρπαθο, μάλλον από την Κάρπαθο είναι έτσι. Θα ξεκινήσω με χαιρετισμό από τον Γιάννη τον Υψηλό, Αναγνωστόπουλο. Ό,τι και αν κάνετε παιδιά, του Νίκου του αξίζει. Και πες και του και ο Υψηλός και αυτός τον χαιρετίζει. Και τώρα γειτονόπουλο, Νικόλα μου Ζαβόλα, στάθηκε στον Νίκο Ζαβόλα το γράμμα, να πας να δώσεις δυο φιλιά στον Διάκο τον Νικόλα. Τα έχεις δώσει. Νίκο, τα πήρες τα φιλιά. Αν μα ρωτάς το ποιητή, ανθρώπου του αξίζει. Όλος ο κόσμος σκοτουνιάς να τον αναγνωρίζει. Έλα όμως η μοίρα μας, θαρρής μας περιπέζει. Δεν το έφερε να κάτσουμε στο ίδιο τραπέζι. Ο Διάκος είναι φίλος μου και το αναγνωρίζω. Και είναι ένας από αυτούς που θέλω να γλεντήσω. Η πόνη είναι πιο πολύ από τις χαρές που νιώνει και γράφει στα ψυχοχαρτί με πένα που ματώνει. Ξέρει τον πόνο, τη χαρά, τραγούδια να τα κάνει. Ξέρει τον πόνο της χαράς να του φορεί στεφάνι. Ο ποιητής τον ποιητή ξέρει και αναγνωρίζει. Σχεδόν τα ίδια της καρδιάς τα φύλλα ξεφυλίζει. Γιάννης Αναγνωστόπουλος Υψηλός. Από Μαριγούλα Κριτσιώτη. Σαν πως τις μαντινάδες σου Νίκο να εκθιάσω. Στοχεύεις και δεν αστοχείς και πάντα πιάνεις άσο. Παίρνεις τα λόγια βάλιστα σειρά σειρά σε τάξη και τα κεντάς με της καρδιάς και με του νου με τάξη. Εσύ δεν είσαι χύμαρος, μαστήρευτο ποτάμι, απου μοιράζει το νερό χωρίς να χάνει δράμι. Είναι που σε κανάγιζαν με του χωριού τις λύρες, για από της μάνας την κοιλιά ρυθμό και μέτρο επήρες. Μ' αυτό που πιο πολύ μετρά είναι και πέμε λάθος, πως περισσεύει μέσα σου του Μερακλή το πάθος. Για τον αγαπητό και αξέχαστο φίλο μου, Νίκο Διάκο. Δυο φίλοι σου θα κύβραμε, Νίκο στο Γιαφάνι. Σαν μου είπατε με θέλαση, πολύ μου καλοφάνη. Μου είπασαι πως θα κάνουσαι γιορτή να σε τιμήσουν. Γιατί αναγνωρίσασαι για μια ζωή ποιος ήσουν. Έκανα στην Αμερική, μα σαν εδώ δεν είναι. Σαν θες κανείς δεν θα σου πει αν δεν σ' αρέσει μείνει. Έχει ανάγκη η Κάρπαθος ανθρώπους σαν και σένα. Δεν έπρεπε να κάθεσαι για πάντα σαν ξένα. Τι κάνεις και δεν έρχεσαι, φίλε μου να σε δούμε. Απού έχουμε πάρα πολλά από το παρελθόν να πούμε. Την Βρισιανή παρακαλώ γρήγορα να σε φέρει. Κι αν δεν μπορείς για μόνιμα, σιάσε ένα καλοκαίρι. Ο φίλος σου, Νικόλαος Νικήτας. Θα καλέσω τον Νίκο Ζαβόλα. Πρωτού διαβάσω τις δικές μου ματινάδες, θέλω να πω κάτι, μερικά λόγια από έναν καλό φίλο του Νίκου, την 50 χρόνια που με παρακάλεσε, να διαβάσω κάτι για τον Νίκο. Θα ήθελα να συγχαρώ την Καρπαθιακή Ομοσπονδία για την απόφαση να τιμήσει τον ποιητή Νίκο Διάκο. Ο Νίκος είναι φίλος μου σχεδόν 50 χρόνια και πάντα ευχάριστος και χαμογελαστός στην παρέα και πάντα σου δίνει την εντύπωση ότι όλα του τα προβλήματα τα έχει λύσει. Με την ποίησή του όλα αυτά τα χρόνια μας διασκεδάζει και μας προβληματίζει πάντα ευχάριστα.
Γι' αυτό σήμερα, στο πρόσωπό του, δεν τιμάται μόνο ένας μεγάλος καρπάθιος ποιητής, αλλά τιμάται ο μεγάλος ποιητής της οικογένειας. Νίκο μου, σου εύχομαι ισανότερα και πάντα να χαμογελάς. Με πολύ αγάπη και εκτίμηση ο φίλος σου, Τζορτζ Τόμας, ο οποίος σήμερα δόρισε όλα τα κρασιά Μοριάρ για την εκδήλωση σημερινή. Για τον Νίκο Μανουγιάννη. Όταν στα μάτια σε κοιτώ, δεν βλέπω το νησί μου, βλέπω αμέτρητα νησιά να μπαίνουν στην ψυχή μου. Βλέπω τις περιφέρειες, χωριά και κομοπόλεις και καρποστά του θαυμασμού από μεγάλες πόλεις. Νομίζω, είμαι τυχερός, Νίκο που σε γνωρίζω, σαν ποιητή, σαν άνθρωπο, δημόσια το τονίζω. Κι αν είναι μεγάλη η τιμή, σ' αξίζει και σου πρέπει, γιατί πολλά μας χάρισες με τα δικά σου έμπη. Μας ταξιδεύεις πάντοτε, μας φεύγουν τα βάρη. Κανείς ποτέ στην πέρα του δεν είχε τόση χάρη. Εσύ δεν γράφεις το χαρτί όπως τα γράφουν άλλοι. Εσύ μιλάς με το χαρτί και αυτό θα κρίσει πάντα. Είναι τα συναισθήματα που έχεις φυλαμένα, που όταν τα βγάζεις στο χαρτί χορεύουν μαγεμένα. Είναι η ζωή μας αστραπή, μισό λεπτό κρατάει. Μα εσύ την αχρωμάτισες, το διάκομαι ξεχνάει. Πάντα να ζεις μες στη ζωή και να τη χρωματίζεις, με χρώματα και αισθήματα τη γη να ζωγραφίζεις. Κι αν μείνεις από χρώματα, το ξέρω δεν θα ψάξεις, από το αίμα της καρδιάς θα πάρεις για να γράψεις. Τώρα θα συνεχίσουμε με μία συνέντευξη που πήρε ο Νίκος ο Ζαβόλας από τον κύριο Διάκο. Ο Νίκος ο Ζαβόλας θα διαβάζει τις ερωτήσεις που του έκανε και εγώ θα απαντάω με τις απαντήσεις που έκανε ο Νίκος ο Διάκος. Για πες μου, Νίκο, πώς μπορείς να γράφεις όπως γράφεις κι όλοι γελούν ή κλαίουν με αυτά που περιγράφεις. Ποιος Άγιος και ποιος Θεός σου μάγεψε την πένα και ζωντανεύει στο χαρτί πουλιά ζωγραφισμένα. Ποιος σου δώσε την δύναμη, την γνώση, την ελπίδα να κάνεις υπερήφανη του κάθε ενός πατρίδα. Και απαντάει ο Νίκος. Από τα βάθη της καρδιάς, σε ευχαριστώ για όλα. Για αυτά που κάνεις και που λες, χρόνο και ρούζα βόλα. Επένους και διπλώματα εχάρισε σε μένα. Και για να μην σε χολοσκώ, τα έχω χρονιζωμένα. Οι μαντινάδες έθιμο το έχουμε στα χωριά μας. Με αυτές πάντα εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Αν ήταν φίλε εύκολο, μεγάλη να γίνουμε, όλοι θα τις εγγράφαμε για να τις τραγουδούμε. Όλοι μεγάλοι και μικροί ταιριάζουν μαντινάδες και μεγαλώνουν τα μωρά οι μάνες και οι αγιάδες. Δεν είναι ανάγκη ο Θεός κι άγιοι να βοηθούσει, ξέρουν και αυτοί την κάρπαθο και έρχονται και γλεντούσει. Από τα βάθη της καρδιάς, ειλικρινά σου λέω, τίποτα δεν έκανα για σε μεγάλο και ωραίο. Και θαύμασα την πένα σου όπως τα ζωγραφίζει και κάνει πάντα την καρδιά να κλαίει να δακρύζει. Λένε, ο καλός ο ποιητής βροχή δεν περιγράφει. Βρέχει και αστράφει ο ουρανός, η πένα του σαγράφει. Λένε, ο καλός ο ποιητής είναι ταξιδευτής μεγάλος, μας ταξιδεύει πάντοτε σε σκοτεινά σαν φάρος. Λένε, ο καλός ο ποιητής στην κόλλα όταν γράφει, δακρύζει πάντα το χαρτί με χρώματα το βάθο. Για πες μου τι είναι ο ποιητής, Νικόλα μου για σένα, και αν δεν το έχεις μυστικό, για πες το και σε μένα. Εσύ δεν κάνεις ποιητή,
και θα βρω τον πελά μου. Μια πανημία θα σου πω, πού λέει η λαλά μου. Βάζουνε όλα τα φαγιά, τα κοσμοδιαλεγμένα και ανακατεύουν τη φαγή με τα μαϊρεμένα. Οι μαντινάδες είναι καλές για αυτούς από τις γράφω. Μα θα σου πω το μυστικό και άντε να το μάθω. Όταν ο νους σου ζαλιστεί και όταν πονεί η καρδιά σου και γίνονται αβάσταχτα φίλε τα βάσανά σου, το δάκρυ σου κυλά καυτό και ο αναστεναγμός σου και όλοι και όλα χάνονται, κλείνεσαι μοναχός σου. Και άθελα από το στόμα σου η μαντινάδα βγαίνει και μια και δυο πιστεύεις το πόνο σου γλυκαίνει. Όσο και αν παίρνω φάρμακα για να βρω την υγειά μου, η μαντινάδα πάντοτε γίνεται γιατριά μου. Εγώ δεν κάνω ποιητές, ούτε διαφημίσω. Ο κόσμος σε αναγνώρισε και πάντα και πάνω εκεί βαδίζω. Όπου κοιτάξεις και σταθείς, όπου σηκώσεις πέτρα, θα βρεις δεκάδες θαυμαστές μέσα σε λίγα μέτρα. Η κοινωνία είναι αυτή που πάντα καθορίζει και ό,τι και αν κάνουμε εμείς, τη μοίρα μας ορίζει. Αυτή μας κάνει ποιητές, διάνοιες, μεγάλους. Πώς θες λοιπόν να αντισταθείς την εικόνα μας στους άλλους. Πάμε ταξίδι στα παλιά, λίγο στα περασμένα, να ξαναρχίσει η πένα σου να γράφει μαγεμένα. Κάθομαι στο γραφείο μου και σιγομουρμουρίζω. Δυο-τρεις σκοπούς λυπητερούς και σαν μωρό να κρίζω. Κάθε σκοπός και μετακλείς, κάθε σκοπός και γλέντι. Το πεύκο, το καραχανά, βοσκίστικο και αλέντι. Μαύρα κυλούν τα δάκρυα, καυτά φαρμακεμένα. Και φέρνουσι τις θύμισες από τα περασμένα. Και μερακλείες που ξέρα, γλέντια καλά που κάνα, εφία εγεράσανε και πιο πολύ πεθάνα. Πού είναι ο Παυλίδης, ο Μινάς, Ρεΐσης, Αχιλέας, ο Λαχανάς, ο Υψηλός, στολίδια της παρέας, και οι Ολυμπίτες οι παλιοί που τους θυμούμε ακόμη, στο Σπόα εμπρός μου τους χωρώ, το Κώστα και το Χρόνο. Τι είναι για σένα ξενιτιά, τι είναι η πατρίδα, ποια είναι η πραγματικότητα, ποια είναι η ελπίδα, ζωγράφισε με χρώματα όπως εσύ γνωρίζεις και κάνει μας να νιώσουμε την ώρα που δακρύζεις. Τι είναι λοιπόν η ξενιτιά, ποιος είναι ο χρησμός της, ήταν καπνός και χάθηκε, ποιος είναι ο ορισμός της. Μικρός τον έπιασα κι εγώ το δρόμο για τα ξένα και μια πικρή ανάμνηση είναι τα περασμένα. Ο ζωντανός ο χωρισμός είναι του χάρου κλόνος. Κι όπου ανοίγει την πληγή είναι βαρύς ο πόνος. Ό,τι αγαπάς και ό,τι υποθείς θα τα αποχαιρετήσεις. Με μια ελπίδα μοναχά πώς θα ξαναγυρίσεις. Πλανέθρα λένε την ξενιτιά όσοι την έχουν ζήσει. Γιατί χαρούμενη η καρδιά θαρρό δεν έχει αφήσει. Φεύγεις από τον τόπο σου για τον τουνιά την άκρη. Για σύντροφο παντοτινό έχεις το μαύρο δάκρυ. Τον χωρισμό σου ζήγασα πάντα στα χρόνια βάσκου και ποιος μαρίς μου φάνηκε από το βουνό της Λάσκου. Ξενιτεμένο μου πουλί, καλοργοξορισμένο, την πεθυμιά μου έκανα φωλιά και σαλιμένο. Είσαι κερί και φέγγις μου τώρα στη μοναξιά μου, για να μην σβήσεις και χαθείς βαστό την αναπνιά μου. Για πες μας για τον έρωτα, το κόμπο στο στομάχι. Χωρίς αυτόν ο άνθρωπος, ζωή ποτέ δεν θα έχει. Ζωγράφισε τον έρωτα με τη σκαρδιά στο χρώμα και βάλει του για πινελιά γαλίβαρο στο στόμα. Ζωγράφισε τον έρωτα όπως κανείς δεν ξέρει, όπως ποτέ δεν το έγραψε τα ανθρώπινα το χέρι. Εκείνο το φτερούγισμα, άμα σε σαϊτέψει, δύσκολο να βρεθεί γιατρός το πόνο να γιατρέψει. Πολλά τα δέντρα που ανθούν μόλις αποκαρπίζουν. Πολλοί είναι εκείνοι που αγαπούν, μα λίγοι που κερδίζουν. Ένας μεγάλος έρωτας ποτέ του δεν ξεχνιέται και εκείνος που τον έχασε θα ζει να τυραγέται. Όσες αγάπες όμορφες ο άνθρωπος τον κάνει, μέσα στις πρώτες στο σεβδά θα ήθελε να αποθάνει. Εις το σεβδά σου άναψα λαμπάδα την καρδιά μου, ώστε να ζω να καίγεται στη χάρη σου κυρά μου. Χωρίς εσένα γίνομαι λουλούδι μαραμένο. Γίνω σε τάσου γιατρικό στο πόνο μου να γένω. Όπου να γράψω σ' αγαπώ, ο χρόνος θα το σβήσει.
το γράμμα μέσα στην καρδιά, ώστε να ζήσει. Όλα τα φύλλα της καρδιάς τα είχα περασμένα, μα της καρδιάς μου η καρδιά εφύλαξα για σένα. Μαύρα να βάλεις να φορείς, ο κόσμος να το μάθει, πως το δικό μου το κορμί στον έρωτα σου εχάθη. Αν μάθεις πως επόθανα, λυπήσουν και κλάψε, τις μαντινάδες που γράψα, εις τη φωτιά της κάψε. Τώρα το λένε όλοι love, της μόδας έχει γίνει. Εγώ σε στέλνω αγαπώ όσους θέλει εκείνη. Νίκος Διάκος.